δουλέψουμε. Είστε καλά, είστε καλά. Ο ασθενής μπορεί να μην έχει πάρει. Να μην έχει ανακοπεί. Συγγνώμη. Βάλτε το τραπεζάκι εκεί πάνω και κάντε και δεν σας βλέπουν πίσω. Εντάξει. Ο ασθενής μπορεί να μην έχει πάθει ανακοπή. Μπορεί να λιποθύμησε, μπορεί οτιδήποτε. Στο σκούντιγμά μας, είστε καλά, είστε καλά, μπορεί να ανοίξει τα μάτια του. Στην περίπτωση που δεν ανοίξει τα μάτια του και είμαστε μόνοι σε κάποιο σημείο, δεν υπάρχει άλλο άτομο, σηκώνουμε το ένα μας χέρι και φωνάζουμε βοήθεια. Δυνατά, ώστε να έρθει κάποιος άλλος να μας βοηθήσει. Επόμενη κίνηση η οποία θα κάνουμε είναι να ελέγξουμε αν ο ασθενής μας αναπνέει. Αυτή τη στιγμή, όπως είπε και ο γιατρός, μιλάμε για καρδιογενικές παθήσεις. Δηλαδή, μιλάμε για ανακοπή. Η τεχνική που θα δείξουμε αφορά την ανακοπή. Κανένα άλλο, κάποια άλλη ανακοπή, κάποια άλλη λειτουργία η οποία έχει σταματήσει την αναπνοή. Δηλαδή, πτώση, οτιδήποτε. Οι κινήσεις αυτές είναι μόνο και μόνο για την ανακοπή. Με το ένα μας το χέρι βάζουμε στο μέτωπο του ασθενούς και με τα άλλα μας 3 δάχτυλα σηκώνουμε το πηγούνι με μία απλή υπερέκταση της κεφαλής. Σκύβουμε το αυτί μας και φωνάζουμε 3 φορές. Βλέπω, αν εκτίσεται ο θώρακας, ακούω και αισθάνομαι την αναπνοή του. Στην περίπτωση που αναπνέει ή είναι κάποιος κρύος καιρός και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εάν δεν αναπνέει, παίρνουμε τηλέφωνο το 166. Λέμε ποιοι είμαστε, λέμε πού είμαστε, λέμε ότι έχουμε έναν ασθενή ο οποίος δεν αναπνέει, ότι γνωρίζουμε καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση, ποτέ δεν κλείνουμε το τηλέφωνο μας εάν δεν μας το κλείσει το 166. Ρωτάμε αν θέλει κάτι άλλο το 166 και ξεκινάμε τις ενέργειες της κάρπας. Με το σκληρό της παλάμης, ανάμεσα στο στέρνο, το δεύτερο χέρι πλέκουμε, ερχόμαστε οι ώμοι μας παράλληλα με τον ασθενή και κάνουμε 30 συμπιέσεις. Κάθε συμπίεση έχει 4 εκατοστά βάθος. Προσπαθούμε να κάνουμε την καρδιά, την αντλία, έτσι τη λέμε εμείς, να δώσει το αίμα σε όλο τον οργανισμό. 1 και 2 και 3 και 4 και 5. Το και είναι η συμπίεση από συμπίεση. Και 6 και 7 και 8 και 9 και 10 και 1 και 2 και 3 και 4 και 5 και 6 και 7 και 8 και 20 και 1 και 2 και 3 και 4 και 7 και 8 και 9 και 30. Αναπνοές, 2. Να κοιτήσει το θώρακα. Και συνεχίσουμε. 32. 32. Συνεχίζουμε πάντα και δεν σταματάμε ποτέ. Σε 2 περιπτώσεις. Όταν θα έρθει το ΕΚΑΒ και όταν εμείς θα έχουμε κουραστεί. Αυτή είναι όλη η διαδικασία που κάνουμε. Στην περίπτωση που ο ασθενής, λίγο δύσκολο, μακάρι όμως, να αποκτήσει αισθήσεις, το βάζουμε σε θέση ασφαλείας. Αυτό.